Δόξα στο όνομα του Κυρίου, ευχαριστώ τον Θεό που μου δίνει την ευκαιρία για άλλη μια φορά αυτόν τον μήνα να συμμεριστώ το Λόγο του Κυρίου με όλη την αγαπητή οικογένεια του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού, την Εκκλησία του που είναι μαζεμένη εδώ στο όνομά Του. Και ευχαριστώ τον Θεό και ζητώ από Εκείνον να μου δώσει την εφράδια του Λόγου του δικού Του, ώστε να μεταδώσω αυτό που ο Θεός έχει βάλει στην καρδιά μου. Ξέρετε, με τα φόβου και τρόμου στέκομαι μπροστά σας κάθε φορά που καλούμε να μιλήσω τον Λόγο του Κυρίου και σε εσάς, αλλά και οπουδήποτε καλεστώ να μιλήσω. Και ευχαριστώ τον Κύριο γιατί Εκείνος μου δίνει χάρη, μου δίνει έλεος και δύναμη, ώστε να στέκομαι και να μιλώ το Λόγο Του. Σήμερα, αγαπητά μου αδέρφια, θα μιλήσουμε μέσα από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, το 5ο κεφάλαιο, το για όσους έχουν τις γραφές του Βάμβα, από το 1 έως το 15. Θα διαβιάσουμε μία ιστορία που συμβαίνει εκεί. Ύστερα από αυτά, οι Ιουδαίοι είχαν μια γιορτή και ο Ιησούς ανέβηκε στα Ιεροσόλυμα. Κοντά στην προβατική πύλη, στα Ιεροσόλυμα, υπάρχει μια δεξαμενή με 5 στοές που εβραϊκά ονομάζεται Βηθεσδά. Σε αυτές τις στοές κοίτονταν πολλοί άρρωστοι, τυφλοί, κουτσοί, παράλυτοι, που περίμεναν να αναταραχτεί το νερό, γιατί από καιρό σε καιρό ένας άγγελος Κυρίου κατέβαινε στη δεξαμενή και ανατάραζε τα νερά. Όποιος λοιπόν έμπαινε πρώτος μετά την αναταραχή του, που ήταν καλά και τον ταλαιπωρούσε. Εκεί ήταν και ένας άνθρωπος άρρωστος 38 ολόκληρα χρόνια. Όταν τον είδε ο Ιησούς κατάκητο, τον ρώτησε: «Θέλεις να γίνεις καλά?» Ήξερε πως ήταν έτσι για πολύ καιρό. «Κύριε», το αποκρίθηκε ο άρρωστος, «δεν έχω κανέναν να με βάλει στη δεξαμενή, μόλις αναταραχτούν τα νερά. Έτσι ενώ εγώ προσπαθώ να πλησιάσω μόνος μου, πάντοτε κάποιος άλλος κατεβαίνει στο νερό πριν από μένα». Ο Ιησούς του λέει: «Σήκω πάνω, πάρε το κρεβάτι σου και περπάτα». Και αμέσως ο άνθρωπος έγινε καλά, σήκωσε το κρεβάτι του και περπατούσε. Η ημέρα που έγινε αυτό ήταν Σάββατο. Έλεγαν λοιπόν οι Ιουδαίοι άρχοντες στον θεραπευμένο: «Είναι Σάββατο και δεν επιτρέπεται να σηκώνεις το κρεβάτι σου». Αυτός όμως τους απάντησε: «Εκείνος που με έκανε καλά, εκείνος μου είπε: πάρε το κρεβάτι σου και περπάτα». Το ρώτησαν: «Ποιος είναι ο άνθρωπος που σου είπε πάρε το κρεβάτι σου και περπάτα?» Ο θεραπευμένος όμως δεν ήξερε να πει ποιος ήταν, επειδή ο Ιησούς είχε φύγει απαρατήρητος εξαιτίας του πλήθους που ήταν μαζεμένο εκεί. Αργότερα ο Ιησούς τον βρήκε στο ναό και του είπε: «Βλέπεις, έχεις γίνει καλά. Από εδώ και πέρα μην αμαρτάνεις για να μην πάθεις τίποτα χειρότερο». Ο άνθρωπος έφυγε αμέσως και ανήγγειλε στους Ιουδαίους άρχοντες ότι ο Ιησούς ήταν αυτός που τον γιάτρεψε. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό, αγαπητά μου αδέρφια, γιατί την θαυμαστή ιστορία που βλέπουμε εδώ, και θα ήθελα να μείνουμε ιδιαίτερα σε ένα εδάφιο στο 13, εκεί που λέει ότι ο Ιησούς είχε φύγει απαρατήρητος. Αγαπητά μου αδέρφια, στην ωραία και αυτή χαρούμενη αναστάσιμη περίοδο που διανέμουμε και περπατάμε προς την ημέρα της Πεντηκοστής, σήμερα εδώ, σε αυτό το κεφάλαιο, βλέπουμε τον Κύριον μας τον Ιησού Χριστό να κάνει τη δική του πορεία προς τον ανθρώπινο πόνο. Βλέπουμε ότι πορεύεται στα Ιεροσόλυμα και κατευθύνεται εκεί στην κολυμβήθρα της Βεθεσδά, όπως διαβάσαμε, εκεί όπου η ελπίδα συμπλέκεται με την προσμονή και η απογοήτευση με την χαρά. Εκεί όπου τα ερωτηματικά άλλοτε λαμβάνουν απαντήσεις και άλλοτε γίνονται μεγαλύτερα ή και μετατρέπονται σε παράπονα. Εκεί λοιπόν ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, όπως διαβάσαμε, συναντά έναν άρρωστο, καθυλωμένο για 38 χρόνια στο κρεβάτι του. Ο Ιησούς Χριστός έρχεται λοιπόν και του χαρίζει την υγεία του σώματός του. Προσπαθεί επίσης να του χαρίσει και την υγεία της ψυχής του.
Ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, αγαπητά αδέρφια, επιτελεί το θαύμα αυτό διακριτικά, θα έλεγα. Με ευγένεια συμπαραστέκεται, με αθόρυβο τρόπο θαυματουργεί, με σοφία χάνεται μέσα στο πλήθος. Εξένευσεν, λέει στο κείμενο ο Ιησούς εδώ, και το σημειώνει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Το ρήμα εκνέω σημαίνει ξεγλιστράω, χάνομαι αθόρυβα, ξεφεύγω διακριτικά. Εδώ βλέπουμε ο ευεργέτης, που είναι ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, εξένευσε. Αποσύρθηκε λοιπόν διακριτικά, γρήγορα και αθόρυβα από το προσκήνιο. Ξεγλίστρισε μέσα στον όχλο και απέφυγε τον θαυμασμό των ανθρώπων. Αγαπητά μου αδέρφια, ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός αποστρέφεται, θα έλεγα, τον θόρυβο. Δεν πλησιάζει ούτε ευεργετεί τον πονεμένο άνθρωπο για να προκαλέσει, θα έλεγα, εντυπώσεις. Προσεγγίζει απλά τους ανθρώπους από αγάπη. Τους φροντίζει με σοφία, θαυματουργεί με διάκριση. Και αγαπητά μου αδέρφια, όλοι βρισκόμαστε στη θέση αυτού του παράλυτου της Βεθεσδά, διότι όλοι είμαστε, θα έλεγα, καθυλωμένοι στο κρεβάτι της αμαρτίας και της πάσης φύσεως αδυναμίας. Σε όλους μας ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός απλώνει θαυματουργά το βλέμμα Του και μας αγκαλιάζει με την παρουσία Του πάντα. Δεν επιθυμεί όμως να επιβάλλει αυτή την παρουσία. Ο Κύριος, όπως μας λέει εδώ που διαβάσαμε, εξένευσε στην κολυμπήθρα της Βεθεσδά, έτσι εκνέει και σε κάθε περίπτωση που κρίνει ότι αυτός είναι ωφέλιμο για τον άνθρωπο. Αυτό θα έλεγα ότι το κάνει για δύο λόγους. Πρώτον, ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός δεν σταματάει να ευεργετεί, αλλά συνήθως το κάνει μυστικά και αθόρυβα. Διακριτικά εξαφανίζεται και αποτραβιέται στο παρασκήνιο για να μην επιβάλλει εξαναγκαστικά μία σχέση με αυτόν που είναι ο ευεργετούμενος. Ο Κύριος θέλει να υπάρχει σχέση με τον άνθρωπο, αλλά η σχέση αυτή να είναι πάντοτε ελεύθερη, σε πλήρη ελευθερία. Μόνο η ελεύθερη αγάπη για τον Θεό οικοδομεί πραγματικά μια υγιή σχέση. Όταν ο πιστός καταπιέζεται, δεν μπορεί να αναπτύξει ελεύθερα την αγάπη και την αφοσίωσή του στον Θεό. Ακόμη και το θαύμα λειτουργεί καταπιεστικά για τα αισθήματα και τις σκέψεις των πολλών ανθρώπων. Γι' αυτό ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός ζητούσε από τους ανθρώπους να μην διαδίδουν τα θαύματά Του, όπως έχουμε διαβάσει και σε άλλες περικοπές. Το θαύμα δεν λειτουργεί θετικά για την πίστη, διότι αναπτύσσει μια πίστη εξαναγκαστική. Στην καθημερινότητά μας, ο Ιησούς Χριστός συμπορεύεται μαζί μας. Όπως άλλωστε και ο ίδιος του υπόσχεται ότι όλες τις μέρες της ζωής μας θα είναι μαζί μας και θα μας οδηγεί. Μας παρακολουθεί και σκορπίζει αφιδόλευτα τις ευλογίες Του. Δεν θέλει όμως να μας επιβάλλεται. Επιθυμεί εμείς να Τον αναζητούμε. Προσδοκά εμείς να έχουμε τις κεραίες της ψυχής μας ανοιχτές και την πνευματική μας όραση καθαρή για να συλλαμβάνουμε τις ευεργεσίες Του και να καλλιεργούμε την ευγνωμοσύνη προς το πρόσωπό Του. Έτσι αναπτύσσεται το ευχαριστησιακό, θα έλεγα, φρόνημα μέσα στον άνθρωπο. Ο άνθρωπος που δεν κουράζεται να ευχαριστεί τον Κύριο για τα δώρα Του, προσκόπτει στον δρόμο της γνώσης για τον Θεό και στην εμπειρία της καθαρής αγάπης. Αυτή η απέρριτη, θα έλεγα, αγάπη και η γνωριμία με τον Κύριο είναι που συνιστά την αληθινή πραγματική πίστη. Αυτή η ελεύθερη σχέση με τον Θεό που φέρνει πλούσια καρποφορία πάντα για τον άνθρωπο και στον κάθε άνθρωπο. Το δεύτερο που θα ήθελα να συμμεριστώ είναι ότι ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός εξένευσε όταν θεράπευσε τον παράλυτο, δηλαδή δραπέτευσε, θα έλεγα, μέσα από το πλήθος και εξαφανίστηκε, για να μην δώσει το παράδειγμα
της ευγένειας και της αρχοντιάς και να μας το δώσεις όλους εμάς και σε όλους εκείνους που τον παρακολουθούσαν εκείνη την ημέρα. Όπως εκείνος δεν θέλησε να επιβάλλει την παρουσία του μέσα από την ευεργεσία που έκανε, έτσι και εμείς, αγαπητά αδέρφια, θέλει να είμαστε διακριτικοί με τους ανθρώπους. Μας έπλασε ο Κύριος και μας δημιούργησε ικανούς να αγαπάμε. Μας χάρισε τη δύναμη εκείνος να πράττουμε το καλό. Όταν γινόμαστε φιλάνθρωποι και ελεήμονες, επιθυμεί να παραμένουμε αθόρυβοι και αόρατοι. Να μην κάνουμε αισθητή την παρουσία μας μέσα από τις καλές πράξεις. Να μην κομπάζουμε, να μην αυτοδιαφημιζόμαστε ως φιλάνθρωποι και ευεργέτες των άλλων. Να μην θυμίζουμε απλά στους αδύνατους τη δική μας δύναμη. Να μην ερχόμαστε και δυσκολεύουμε τους εμπειρίστατους και αναγκεμένους ανθρώπους με τη δική μας επιβολή. Ζητάει ο Κύριος να είμαστε ευεργετικοί, αλλά ταυτόχρονα ή δυνατόν και αόρατοι σε όλους αυτούς τους ανθρώπους. Με όση αγάπη σκορπίζουμε το καλό, με άλλη τόση ταπείνωση ζητάει ο Κύριος να αφανίζουμε τον εαυτό μας και να προβάλλεται πάντοτε εκείνος ο Ιησούς Χριστός, που είναι, θα έλεγα, ο δοτήρας κάθε αγαθού. Όπως ο Ιησούς, έτσι και εμείς να ξεγλιστρούμε από την δημοσιότητα, από τον υπερβολικό θόρυβο, από τους επένους και τις πολλές ευχαριστίες προς το πρόσωπό μας. Να ξέρουμε, αγαπητά αδέρφια, ότι παραμονεύει ο μεγάλος πειρασμός της καινοδοξίας και η θανατηφόρα πτώση της έπαρσης και του κουμπασμού πολλές φορές. Εάν με την ελεημοσύνη πέσουμε στον εγωισμό, τότε είναι άκαρπη η αρετή μας και ίσως είναι και η αιτία πνευματικής ζημιάς στις ζωές μας. Έτσι λοιπόν, να είμαστε ελεήμονες για να ελεηθούμε, αλλά να είμαστε ταυτόχρονα και ταπεινοί για να μην γκρεμιστούμε στην αποξένωση μακριά από τον Κύριο τον Ιησού Χριστό, τον Θεό και Πατέρα μας. Στο περιστατικό της σημερινής Ευαγγελικής περικοπής, αγαπητά αδέρφια, ο παράλυτος όταν ρωτήθηκε ποιος τον θεράπευσε, δεν ήξερε την απάντηση, επειδή ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός, είχε φύγει απαρατήρητος. Ο Κύριος διέθλασε, θα έλεγα, την προσοχή ακόμη και του ανθρώπου που δέχτηκε την ενέργεια της αγάπης του. Έτσι λοιπόν, σε μια εποχή που η μοναξιά είναι βίωμα και η αδιαφορία είναι ένας κανόνας, χρειάζεται κάθε πράξη αγάπης και φιλανθρωπίας του ενός προς τον άλλον. Και κλείνοντας, θα έλεγα, αγαπητά αδέρφια, χρειάζεται ταυτόχρονα όμως και κάθε αναγνώριση των αμέτρητων δώρων που μας χαρίζει ο Πανάγαθος Πατέρας μας σε όλους εμάς που πραγματικά στρέφουμε το βλέμμα μας, στρέφουμε την καρδιά μας, ζητούμε από Αυτόν και εκείνος μας χαρίζει πλούσια. Σε κάθε περίπτωση η αγάπη δεν χρειάζεται διαφήμιση, διότι τότε χάνει την αξία της. Η παρουσία του Θεού, θα έλεγα, είναι αυτονόητη, αλλά η σχέση μαζί Του, αγαπητά μου αδέρφια, θέλει δουλειά. Θέλει πάρα πολύ δουλειά. Μακάρι λοιπόν όταν ευεργετούμε να παραμένουμε άγνωστοι και ανώνυμοι, αλλά ταυτόχρονα μακάρι να αναγνωρίζουμε τις άπειρες ευεργεσίες του Θεού σε όλους εμάς και να Τον αναζητούμε για να Του αποδώσουμε την δόξα και την τιμή που Του αξίζει στο διάβα όλου του χρόνου που έχουμε μπροστά μας και όλων των αιώνων που ο Κύριος θα είναι μαζί μας. Αμήν. Κύριος να ευλογήσει θαυμαστά και σήμερα τα λόγια Του μέσα στην καρδιά μας. Αμήν. Κύριος να μας ευλογήσει, αγαπητά μου αδέρφια. Αμήν.